Ευχαριστούμε, Θοδωρά, στο καλό. Κάτσε on. Καλησπέρα. Να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ελπίζω όσοι τέλος πάντων έχουν ενδιαφερθεί για αυτό το μάθημα να έχουν έρθει. Θα μιλήσουμε λοιπόν σήμερα για τις επίκτητες ανεπάρκειες με εστίαση βέβαια στην HIV λίμωξη ή το AIDS. Πρώτον γιατί είναι ένα θέμα που απασχολεί πολύ σοβαρά σαν μεγάλο πρόβλημα την παγκόσμια κοινότητα, αλλά βασικά κιόλας διότι η ανοσολογική τέλος πάντων συμμετοχή του ανοσολογικού συστήματος στην HIV λίμωξη και το AIDS είναι ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, εξακολουθεί ακόμα να έχει πάρα πολλές πτυχές οι οποίες παραμένουν προς έρευνα. Και νομίζω ότι επίσης βοηθάει πάρα πολύ στο να καταλάβουμε το ανοσολογικό σύστημα καλύτερα και σε πολλές άλλες παθολογικές καταστάσεις. Ένα λεπτό, συγγνώμη. Δεν μου λες αυτό, πατάς εδώ. Δεν πατάει εδώ. Ναι, αλλά πού εδώ. Το επόμενο δηλαδή εδώ. Η επίκτηση λοιπόν όσων ανεπάρκειες, εκτός από το σύνδρομο της HIV λίμωξης και του AIDS, που σημαίνει Acquired Immune Deficiency Syndrome, έτσι, από τις αγγλικές λέξεις, είναι η ανεπάρκεια, ανήκουν εδώ η ανεπάρκεια του νοσολογικού συστήματος κατά τη γύρανση, οι ανοσολογικές ανεπάρκειες σε συγγενή και μεταβολικά νοσήματα, οι ανοσολογικές διαταραχές μετά λοιμώδεις νόσους και η δευτεροπαθής ανεπάρκεια μετά χειρουργικές επεμβάσεις ή τραύμα. Θα μπούμε λοιπόν σήμερα, όπως ξέρουμε το AIDS άρχισε το 1981 και σήμερα στο 2011 είμαστε βασικά 30 χρόνια μετά. Θα πούμε λοιπόν τι είναι το HIV, οι πρώτες ανακαλύψεις, η ταξινόμηση, θα μιλήσουμε για την άνοσο παθογένεια, θα πούμε για τη φυσική ιστορία και τη γεωγραφία, γιατί μερικά άτομα είναι ανθεκτικά στην HIV λίμωξη, μερικά λόγια για την θεραπεία και επίσης για την υπολοιπόμενη αιμία και τις δεξαμενές του ιού και κάποια νέα για το εμβόλιο. Η HIV λίμωξη βασικά ξεκίνησε με δύο εργασίες οι οποίες παρουσιάστηκαν στην Καλιφόρνια το 1981, το Δεκέμβριο του 1981. Είχαμε σε άτομα υγιεινά προηγουμένως ομοφυλόφυλλα λοιμώξεις από πνευμοκίστη καρίνη και καντιντίαση. Ήταν η μία εργασία και ήδη μιλήσαν τότε για μία επίκτητη, όπως βλέπετε, acquired cellular immune deficiency, επίκτητη δηλαδή κυταρική ανοσανεπάρκεια. Και η άλλη εργασία, η οποία πάλι ήταν από λίμωξη, από πνευμονία, από πνευμοκίστη καρίνη και μίλησαν πάλι για cellular immune dysfunction, δηλαδή κυταρική ανοσιακή δυσλειτουργία. Και βλέπετε εδώ ότι έχουμε τα LU2, είναι αυτό που παλιά ήταν το LU2 και σήμερα είναι το CD8. Έτσι, το CD8, το CD είναι από τα cluster differentiation που παίρνουν από τα διάφορα workshop. Και το U3 είναι το CD4, είναι δηλαδή τα βοηθητικά λεμφοκύτταρα και τα κύτταρο-τοξικά κατασταλτικά λεμφοκύτταρα. Και υπάρχει και το TAF10 που είναι το CD38 που είναι ένας δείκτης ενεργοποίησης και βλέπετε ότι ήδη από τότε είχε ανιχνευτεί αυτός ο δείκτης ενεργοποίησης που είναι πάνω στα CD8 λεμφοκύτταρα. Το 1983 από την παρέσινουσή βρέθηκε ότι η αιτία της HIV λίμωξης είναι ο ιός HIV και αμέσως μετά και από τους Αμερικανούς αναφέρθηκε. Εδώ είναι οι εργασίες αυτές, οι πρώτες που ανακαλύφθηκε ο ιός. Εδώ ακριβώς βλέπουμε τον ιό, έτσι, τα κόκκινα στίγματα πάνω σε ένα τάφ λεμφοκύτταρο. Το 1984 βρέθηκε ότι το CD4 μόριο είναι ο κύριος υποδοχέας για το HIV πάνω στο CD4 λεμφοκύτταρο. Το CD4 λεμφοκύτταρο και το CD8 είναι δύο διαφορετικοί υποπληθυσμοί των λεμφοκυτάρων, το βοηθητικό CD4 και το CD8 που είναι το κυταροτοξικό.
Το ένα λοιπόν και το άλλο βρίσκονται πάνω στα αντίστοιχα λεφοκύτταρα, στενά συνδεδεμένα με τα μονομορφικά τμήματα του CD3, όπως τα βλέπετε εδώ πέρα, και υπάρχει επίσης και στο ένα και στο άλλο κύτταρο το CD28 μόριο που είναι ένα δείκτη συνδιέγερσης. Στο CD4 λοιπόν μόριο, βλέπετε εδώ πέρα αυτό είναι το CD4 μόριο, αυτό είναι το V1, V2, V3, V4. Στο V1 λοιπόν τμήμα του CD4 μορίου ενώνεται βασικά ο ιός. Και όπως βλέπετε εδώ έχουμε τον ιό με την γλυκοπρωτεΐνη 120 και την γλυκοπρωτεΐνη 41 που ενώνεται πάνω στο τμήμα, στο V1 του CD4 μορίου. Και βλέπετε έχουμε τα διάφορα στάδια μέχρι να μπορέσει τελικά ο ιός, η γλυκοπρωτεΐνη 41 όπως βλέπετε σε αυτή την περίπτωση, να πλησιάσει και να μπει μέσα στην κυτταρική μεμβράνη. Το 1985 είχαμε την πρώτη δοκιμασία, το πρώτο τεστ για την ανίκνευση των αντισωμάτων, το οποίο βέβαια εγκρίθηκε αμέσως μετά. Το 1996 βρέθηκε ότι ο CCR5 είναι ο co-receptor, ο συνυποδοχέας δηλαδή, ο οποίος χρειάζεται μαζί με το CD4 για να μπει ο ιός στο κύτταρο και για μερικά άλλα κύτταρα είναι το CXCR4. Και όπως βλέπετε εδώ έχουμε την γλυκοπρωτεΐνη 120 και 41, το CD4 μόριο εδώ, το CCR5 εδώ σε αυτή την περίπτωση. Οπότε τι γίνεται, γίνεται μια αλλαγή, ας το πούμε, στο χώρο, έτσι η γλυκοπρωτεΐνη 41 να κάνει τη σύνδεξη με τη βοήθεια του υποδοχέα του CCR5 στην κυτταρική μεμβράνη. Και βεβαίως από τότε μέχρι σήμερα γίνονται πάρα πολλές, η έρευνα έχει προχωρήσει πάρα πολύ και μάλιστα με ταχύτατη εξέλιξη στην HIV λίμωξη, έτσι ώστε να μπορούμε να κατανοήσουμε τη φυσική ιστορία, την ιολογία, την παθογένεια, σε σχέση βέβαια πάντοτε με την απάντηση από τον ξενιστή. Να πούμε τώρα δύο λόγια για την ταξινόμηση. Έχουμε τον HIV1 και HIV2. Ο HIV1 είναι αυτός που είναι συχνός, ο HIV2 όπως θα δούμε είναι σε πολύ λίγα άτομα σε κάποια περιοχή της Αφρικής. Οι ομάδες είναι του HIV1, η ομάδα M, N και O. Η ομάδα M είναι αυτή η οποία είναι η συχνότερη βεβαίως και αυτή χωρίζεται σε υποτύπους A, B, C, D, F, G, H, J, K και CRF που είναι οι ανασυνδυασμένες μορφές των διαφόρων τύπων μεταξύ τους. Όπως βλέπετε εδώ, εμείς βέβαια ανήκουμε στην Ευρώπη που έχουμε τον τύπο Β. Η Βόρειος και η Νότιος Αμερική επίσης έχει τον τύπο Β, αλλά η Αφρική βλέπετε ότι έχει συνήθως κυρίως το C, αλλά έχει και το A και το G και το D. Στη δε Ασία έχουμε και τον E. Και βλέπετε εδώ είναι από το 2007, ήταν 34 περίπου εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο και λίγο παραπάνω είμαστε και τώρα. Και βλέπετε τους διαφόρους υποτύπους εδώ. Βλέπετε ότι εδώ έχουμε κυρίως το C, όπως φαίνεται εδώ πέρα, ενώ το A επίσης έχει μια πάρα πολύ μεγάλη συχνότητα στην Αφρική, όπου υπάρχει βέβαια και το μεγαλύτερο πρόβλημα για πάρα πολλούς λόγους. Ποιες είναι οι πρωτεΐνες τώρα του HIV1 και 2. Είναι δομικές πρωτεΐνες όπως η γλυκοπρωτεΐνη 120 και 41 και η GAG πρωτεΐνη, ένζημα όπως η αντίστροφη μεταγραφάση, η πρωτεάση και η ιντεγκράση, ρυθμιστικές πρωτεΐνες όπως η TAT και η REV και βοηθητικές πρωτεΐνες οι οποίες είναι μάλιστα σε κάποιες από αυτές είναι ειδικές για το HIV1 και για το HIV2. Εδώ φαίνεται ακριβώς πώς είναι το ιικό σωμάτιο. Βλέπουμε είναι ένας RNA βεβαίως ιός και βλέπουμε ότι εδώ πέρα στο καψίδιο και εδώ το κόκκινο είναι η αντίστροφη μεταγραφάση. Και βλέπουμε το περίβλημα, το οποίο έχει την γλυκοπρωτεΐνη 120 και την γλυκοπρωτεΐνη 41, που περνά μέσα από την λιποειδή μεμβράνη. Και όπως βλέπετε εδώ, ο χάρτης του HIV είναι η GAG, POL και EMV και όλες οι άλλες βοηθητικές και ρυθμιστικές πρωτεΐνες. Πολύ γρήγορα βρέθηκε ότι ο ιός αυτός μεταλλάσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα μοντέλο της αντίστροφης μεταγραφάσης, το οποίο εδώ στην κόκκινη περιοχή δείχνει ακριβώς τις περιοχές που κυρίως γίνεται μετάλλαξη. Σε ένα άτομο μπορεί να έχουμε επίσης μία λίμωξη από ένα τύπο ιού και μετά από λίγο καιρό να έχουμε και λίμωξη και πάλι στο ίδιο άτομο από έναν άλλο τύπο ιού ή συγχρόνως να έχουμε και λίμωξη
από δύο τύπους ιού. Και βεβαίως μετά γίνονται διάφορες ανασυνδυασμένες μορφές που μπορεί και αυτές να μεταδοθούν. Τώρα, εκείνο που έχει σημασία είναι τα στάδια, όπως φαίνονται εδώ, δηλαδή έχουμε πρώτα μία προσκόλληση του ιού στο CD4, έχουμε μία είσοδο, μία τήξη μάλλον με την μεμβράνη, οπότε μετά το άλλο στάδιο είναι η απελευθέρωση του RNA, έτσι ώστε η αντίστροφη μεταγραφάση να μπορεί πλέον να δράσει και να κάνει την μεταγραφή σε DNA. Το DNA αυτό έρχεται στον πυρήνα του κυτάρου και μπαίνει μέσα στο DNA του κυτάρου. Το επόμενο στάδιο είναι να γίνεται η σύνθεση των διαφόρων πρωτεϊνών. Τελικά έχουμε τη συγκέντρωση των διαφόρων πρωτεϊνών του ιού και τελικά έχουμε αυτό που λένε budding, τη βράστηση δηλαδή προς τα έξω, ώστε τελικά από εκεί απελευθερώνεται ο ιός και βγαίνει στην κυκλοφορία. Να πούμε τώρα τι συμβαίνει, ποια είναι δηλαδή η άνοσοπαθογένεια και τι συμβαίνει όταν έρχεται σε επαφή με το ανοσιακό σύστημα. Οι παθογενετικοί μηχανισμοί είναι πάρα πολλαπλοί. Ξέρουμε αυτή τη στιγμή βεβαίως ότι έχουμε την πρωτοπαθή λίμωξη. Εδώ βλέπετε το CD4 μόριο, το οποίο πέφτουν τα CD4 και μετά ανεβαίνουν λίγο όταν μπούμε στη λανθάνουσα περίοδο και κατόπιν, εάν δεν έχουμε θεραπεία, τότε τα CD4 πέφτουν συνεχώς, ώστε τελικά κάποια στιγμή να αρχίσουμε να έχουμε συμπτώματα, να έχουμε τις ευτυχιακές λοιμώξεις, βέβαια τότε είναι πάρα πολύ αργά, και θάνατο όταν δεν υπάρχει θεραπεία. Σε αυτή την περίπτωση, στην πρωτοπαθή λίμωξη, γίνονται τα πάντα. Δηλαδή γίνεται η διασπορά του ιού και παντού η είσοδος του ιού στα λεμφικά όργανα. Να θυμηθούμε ότι τα τάφη λεμφοκύτταρα, οι πληθυσμοί δηλαδή των τάφη λεμφοκυτάρων, είναι εκτός από τα 4 και τα 8 βεβαίως, που είναι τα κύρια. Έχουμε σε αυτά ή τα 4 και τα 8, μπορεί να είναι παρθένα κύτταρα, που είναι θετικά στο CD45RA και CCR7. Έχουμε τα κύτταρα της κεντρικής μνήμης, που έχουν μεγάλη σημασία, όπως θα δούμε παρακάτω στην HIV λίμωξη, που είναι 45RA και CCR7 θετικά, και τα δραστικά που είναι αρνητικά και στους δύο αυτούς δείκτες, τους οποίους βέβαια δείκτες χρησιμοποιούμε για να μετρήσουμε με την κυταρομετρία ροής τους υποπληθυσμούς αυτούς. Και τα κύτταρα της κεντρικής μνήμης είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί με αυτά γίνεται η ανανέωση, είναι η μνήμη που κάνει την ανανέωση των δραστικών κυττάρων. Έτσι λοιπόν, όταν μπαίνει το αντιγόνο μέσα, έρχεται σε επαφή με το παρθένο λεμφοκύτταρο, σχηματίζονται τα κύτταρα τα μνημονικά, που όταν το αντιγόνο πάψει να υπάρχει, τότε τα περισσότερα από αυτά πεθαίνουν, αλλά ένα μέρος από αυτό είναι τα μνημονικά κύτταρα τα οποία μένουν. Ξέρουμε επίσης ότι στο θύμο που παράγονται τα παρθένα λεμφοκύτταρα, είναι πάρα πολλά, είναι 10 έως 100 εκατομμύρια κάθε μέρα, ακριβώς για να μπορούν να έρθουν σε επαφή με τα διάφορα αντιγόνα τα οποία μπαίνουν στον οργανισμό. Και τα κύτταρα, τα παρθένα τα οποία δεν χρησιμοποιούνται, πεθαίνουν μετά για να κάνουν χώρο για τα καινούργια παρθένα που παράγονται, και από αυτά τα παρθένα, όταν έρθουν σε επαφή με τα αντιγόνα, σχηματίζονται τα μνημονικά. Τα μνημονικά κάνουν μια μεγάλη δεξαμενή που είναι γύρω στα 200 με 300 δισεκατομμύρια. Τώρα, στην οξία HIV λίμωξη έχουμε απώλεια του CD4 λεμφοκυτάρων από το αίμα, σημαντική απώλεια του CD4 λεμφοκυτάρων από το έντερο, υψηλό υλικό φορτίο, αυξημένο αριθμό CD8 λεμφοκυτάρων, οπότε έχουμε και αναστροφή του λόγου CD4 προς 8 που φυσιολογικά είναι περίπου 2 προς 1, και υψηλά επίπεδα ανοσιακής ενεργοποίησης. Εδώ βλέπουμε το έντερο, πώς είναι σε ένα άτομο HIV αρνητικό και πώς είναι σε ένα άτομο HIV θετικό. Τώρα, σε 2-3 εβδομάδες, σε 4 εβδομάδες το πολύ, ανιχνεύονται τα αντισώματα έναντι του HIV στο αίμα. Έχουμε εμφάνιση επίδυσης των HIV δικών κυταροτοξικών και μνημονικών CD8 λεμφοκυτάρων, τα οποία έχουν μεγάλη σημασία διότι καταστρέφουν τα HIV CD4 θετικά κύτταρα, που έχουν προσληφθεί δηλαδή. Οπότε αυτό κάνει παράλληλη πτώση του υλικού φορτίου, αλλά σπάνια η λίμωξη ελέγχεται πλήρως. Ο HIV μολύνει τα ενεργοποιημένα CD4 λεμφοκύτταρα που απαντούν στο ιόν,
Συνεχεία έχουμε δυσλειτουργία των HIV ειδικών μνημονικών λεφοκυτάρων που εμφανίζεται πολύ νωρίς, διότι ακριβώς επειδή μεταλλάσσεται πολύ γρήγορα ο ιός, συνεχώς έρχεται σε επαφή με τα CD8 λεφοκύτταρα, οπότε δημιουργούνται καινούργια CD8 λεφοκύτταρα έναντι των μεταλλαγμένων μορφών και κάποια στιγμή αρχίζει να γίνεται, όπως θα δούμε, η δυσλειτουργία. Και εξουδετερωτικά αντισώματα δεν εμφανίζονται για αρκετούς μήνες, παρά μόνο στη μετάβαση της οξείας φάσης σε χρόνια, και σπάνια είναι ικανά για την εξουδετερώση του ιού. Γίνονται βέβαια πολλά άλλα γεγονότα, τα οποία βέβαια δεν μπορούμε να τα πούμε όλα σήμερα. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα ότι έχουμε το πράσινο είναι ο ιός και την κινητική του, το κόκκινο είναι οι δείκτες ενεργοποίησης, τα μπλε είναι τα CD4 λεφοκύτταρα, τα οποία ξεκινούν έτσι και πηγαίνουν όταν δεν έχουμε θεραπεία, και βεβαίως τη μεγάλη απώλεια των CD4 λεφοκυτάρων από το έντερο, που είναι ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό της HIV λοιμώξης. Εδώ λίγο καλύτερα βλέπουμε ακριβώς πως στην περίπτωση αυτή που είναι η πρωτοπαθής λοίμωξη γίνεται στις περίπου 20 ημέρες τα αντισώματα. Έχουμε επίσης τη διασπορά, όπως είπαμε, του ιού, ξεκινάνε τα CD8 λεφοκύτταρα, ξεκινάει γρήγορα λόγω των μεταλλάξεων η διαφυγή του ιού από τα CD8 λεφοκύτταρα, οπότε πρέπει να δημιουργούνται καινούργια CD8 λεφοκύτταρα. Εδώ έχουμε τα εξουδετερωτικά αντισώματα σε μια μετάβαση της οξείας φάσης προς τη χρόνια φάση, και πάλι όμως λόγω των μεταλλάξεων έχουμε διαφυγή από τον ιό. Και τα CD4 λεφοκύτταρα μπορεί να πέφτουν έτσι κάπως ομαλά, αλλά μπορεί να πέφτουν και πάρα πολύ γρήγορα από μια στιγμή μετά. Είναι μια παλιά διαφάνεια αυτή που έδειχνε ότι σε πολλά άτομα, ή τουλάχιστον σε ένα μεγάλο ποσοστό, μέσα σε 2 χρόνια μπορεί να είχαμε AIDS, ενώ στο μεγαλύτερο ποσοστό χρειάζεται γύρω στα 8 με 10 χρόνια. Εδώ βλέπετε τα CD8 λεφοκύτταρα πώς καταστρέφουν τα HIV CD4 TAF λεφοκύτταρα, και βεβαίως τα CD8 όχι μόνο καταστρέφουν, αλλά καταστέλουν κιόλας την παραγωγή από τα CD4, την παραγωγή των ιικών σωματείων. Και δέχτηκε πολύ αργότερα, το 1995, ενώ από το 1981, 82, 83 είχε βρεθεί αυτό, βρέθηκε ότι η καταστολή αυτή από τα CD8 λεφοκύτταρα οφείλεται στους παράγοντες ράντες, MIP1α και MIP1β, τα οποία παράγονται από τα CD8 λεφοκύτταρα και καταστέλουν, όπως είπαμε, τα CD4 τα οποία έχουν προσβληθεί. Και βεβαίως οι λεμφαδένες έχουν την προσβολή από τα κύτταρα τα οποία έρχονται, και το αντιγόνο έρχεται δηλαδή εδώ και γνωρίζεται από τα παρθένα λεφοκύτταρα, και μετά παράγονται τα κύτταρα της κεντρικής μνήμης και τα δραστικά λεφοκύτταρα, τα οποία αρχίζουν σιγά σιγά να αθροίζονται εδώ πέρα. Και ο λεμφαδένας είναι φλεγμονώδης και είναι πλούσιος πλέον και εμπλουτίζεται δηλαδή με τα δραστικά TAF λεφοκύτταρα. Και τελικά έχουμε την ίνωση, χωρίς θεραπεία, έχουμε την ίνωση των λεμφαδένων και έτσι διαταράσσεται η αρχιτεκτονική των λεμφαδένων. Βεβαίως, όταν το θύμο αρχίζει να μην παράγονται παρθένα από το μυελό πρώτα, μετά στο θύμο, και στους λεμφαδένες έχουμε λιγότερα παρθένα, και βεβαίως αυτό έχει και μεγάλο αντίκτυπο τελικά στην όλη λειτουργία του λεμφαδένου. Ακριβώς διότι όλα αυτά αρχίζουν να μην είναι φυσιολογικά. Παρότι είχαμε τη λανθάνουσα περίοδο στην HIV λοίμωξη και θεωρούσαν στην αρχή ότι δεν υπήρχε τότε ιός στο πλάσμα, γιατί δεν υπήρχαν αρκετές ευαίσθητες μέθοδοι για να το ανιχνεύσουν, με την PCR άρχισαν να ανιχνεύουν ότι υπάρχουν υψηλά επίπεδα HIV στο πλάσμα σε όλα τα στάδια της HIV λοίμωξης. Και μάλιστα ότι η λοίμωξη είναι δραστική και προοδευτική σε όλους τους λεμφικούς ιστούς και massive, είναι μαζική η λοίμωξη και των λεμφοκυτάρων και των μακροφάγων καθ' όλη την περίοδο της HIV λοίμωξης. Ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλο πολλαπλασιασμό των CD4 λεμφοκυτάρων και αυτά πεθαίνουν μετά και συνεχίζεται αυτό το πράγμα, και μάλιστα έχουμε πολύ γρήγορο αυτό τον ρυθμό, και η δυναμική του ιού σε σχέση με τα CD4 λεμφοκύτταρα, την προσβολή τους δηλαδή και το θάνατό τους, είναι πάρα πολύ γρήγορα. Βέβαια να πούμε ότι
Ακόμα και σήμερα δεν ξέρουμε πόσο HIV ιός προκαλεί το AIDS. Εδώ είναι από ένα λεμφικό ιστό πώς είναι ο HIV ιός σε ένα λεμφαδένα. Μία κουβέντα να πούμε σε αυτό, δεν θα πούμε πολλά πράγματα, να πούμε ότι στην μετάδοση μέσω του σεξ έχουμε βασικά την προσβολή από ένα. Μπορεί να έχουμε πολλούς τύπους που μπαίνουν, αλλά ένας είναι αυτός ο οποίος τελικά θα κάνει την προσβολή και μετά από εκεί αρχίζει να μεταλλάσσεται ο ιός. Και στη μεταλλαγή αυτή έχει μεγάλη σημασία ότι παίρνει αυτά που βλέπετε τα κόκκινα εδώ γύρω, είναι τα glycans, είναι θέσεις δηλαδή γλυκοσυλίωσης και έχει μεγάλη σημασία διότι αυτά εμποδίζουν στην παρασκευή του εμβολίου. Να μην πούμε τίποτα για αυτά γιατί ίσως είναι... Τώρα, έρχεται η χρόνια λίμωξη, η ανοσιακή ενεργοποίηση στη χρόνια λίμωξη δεν επανέρχεται στα φυσιολογικά επίπεδα και χωρίς θεραπεία αλλά και μετά θεραπεία. Οι ανοσιακές απαντήσεις αποκτούν προοδευτικά μεγαλύτερη ποικιλία, διότι όπως είπαμε με τις μεταλλαγμένες μορφές ο ιός πολλαπλασιάζεται, γίνονται καινούργιες μορφές, καινούργιες ανοσιακές απαντήσεις από τα κύτταρα στις καινούργιες μεταλλάξεις. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, διότι όλα τα μνημονικά κύτταρα κάποια στιγμή αρχίζουν να εξαντλούνται και να γυράσκουν και έχουμε απώλεια της ικανότητας να πολλαπλασιάζονται. Έχουμε απώλεια της ικανότητας παραγωγής κυτοκινών, τελευτίνης 2, TNF-α, ιντερφερόνης Γ. Έχουμε έκφραση δικτών εξάντλησης όπως το PD-1. Έχουμε απώλεια του CD28 συνδεγευτικού μορίου, όπως συμβαίνει και στη μεγάλη ηλικία. Έχουμε βράχυση των τελομεριδίων και έχουμε συσσόρευση δυσλειτουργικών HIV δικών CD4 και CD8 λεφοκυτάρων και τα μνημονικά β' κύτταρα επίσης εξαντλούνται. Και τελικά έχουμε την κλονική εξάντληση των ειδικών CD8 λεφοκυτάρων, τα οποία βέβαια στην αρχική φάση κάνουν ένα μεγάλο έλεγχο του οικού πολλαπλασιασμού, αλλά μετά με την εξάντληση αρχίζουν πλέον να πηγαίνουμε στην εξέλιξη της σε AIDS, που αν δεν γίνεται θεραπεία την έχουμε σίγουρη. Εδώ είναι τα τελομερίδια, βλέπετε πως είναι σε ένα φυσιολογικό άτομο, εδώ έχουμε την HIV δήμωση και εδώ είναι το τελομερίδιο σε ένα άτομο πάνω από 100 ετών. Και βλέπουμε εδώ στην HIV δήμοξη τα 28 αρνητικά CD8 λεμφοκύτταρα, όχι τα CD4, είναι 5,2 το μήκος του τελομεριδίου έως 7, το ίδιο τους υπερήλικες, ενώ στα φυσιολογικά άτομα είναι 7,1 έως 8,3. Και βεβαίως αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί δεν επιτρέπει τον παραπέρα πολλαπλασιασμό και επομένως ούτε τη λειτουργία των κυττάρων αυτών. Βλέπουμε εδώ την έκφραση του PD-1 στα εξαντλημένα λεφοκύτταρα, οπότε πλέον το κύτταρο δεν μπορεί να κάνει τις λειτουργίες του. Συν το χρόνο έχουμε προσβολή στο θύμο και επομένως έχουμε ελάττωση των παρθένων λεφοκυτάρων. Βλέπετε εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ελαττωμένα και βεβαίως ελαττωμένα είναι και τα μνημονικά που παράγονται, αλλά βεβαίως το κυριότερο είναι επίσης ότι είναι δυσλειτουργικά. Έχουν εξαντληθεί βασικά σε σχέση με τις λειτουργίες. Η ανοσιακή ενεργοποίηση είπαμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι όπως θα δούμε στην HIV λίμωξη. Πολύ νωρίς είχε βρεθεί ότι είναι ένας καλύτερος δείκτης που προβλέπει την εξέλιξη της νόσου από ότι το υλικό φορτίο. Και βεβαίως έχουμε πάρα πολλά επακόλουθα με την επιμονή της ανοσιακής ενεργοποίησης στα HIV άτομα. Είπαμε ότι το CD38 στα μνημονικά CD8 λεφοκύτταρα είναι ο δείκτης ο οποίος χρησιμοποιείται. Έχουμε τη σημαντική σύνδεση της ανοσιακής ενεργοποίησης και της εξέλιξης της νόσου, η οποία έχει παρατηρηθεί σε όλα τα προσληφθέντα άτομα ανεξάρτητα ηλικίας και γεωγραφικής κατανομής. Και βεβαίως έχουμε και προοδευτική απώλεια, όπως είπαμε, των παρθένων ταφ και β λεφοκυτάρων, οπότε έχουμε ελαττωμένη απάντηση και σε νέους εμβολιασμούς. Τώρα, οι αιτίες της ανοσιακής ενεργοποίησης είναι ο συνεχής HIV πολλαπλασιασμός, οπότε έχουμε παραγωγή αντιπώνων του ιού και πιθανόν διέγερση μέσω του οικού HIV RNA των toll-like υποδοχέων 7 και 8, μετανάστευση των μικροβίων, εκροή αυλαβών φυσιολογικά βακτηριδίων από το έντερο στην κυκλοφορία, με αποτέλεσμα να έχουμε αυξημένα επίπεδα βακτηριδιακού DNA και LPS στην κυκλοφορία. Επίσης έχουμε και συλλημώξεις όπως από την υπατήτητα C, το CMV, από άλλους ερπετοϊούς και έχουμε και απώλεια των λεφοκυτάρων που οδηγεί σε ομοιορυθμιστικό πολλαπλασιασμό. Στο τελευταίο συνέδριο που έγινε για το AIDS στην Ρώμη τον Ιούλιο,
Έχουν προταθεί και άλλες αιτίες που μπορεί να συνδέονται με την ανοσιακή ενεργοποίηση, αλλά γι' αυτό δεν θα πούμε σήμερα περισσότερα πράγματα. Εδώ ακριβώς φαίνονται τα επίπεδα του LPS στο αίμα στη χρόνια λίμωξη. Βλέπετε εδώ πέρα είναι το HIV αρνητικό άτομο, η οξία λίμωξη, η χρόνια και το AIDS, και βλέπετε ότι έχουμε υψηλά επίπεδα. Εδώ φαίνεται, εδώ έχουμε τα CD4 λεμφοκύτταρα και εδώ έχουμε τα DNA επίπεδα στο πλάσμα και βλέπετε ότι έχουμε αντίστροφη και με το LPS και με το DNA, έχουμε αντίστροφη συσχέτιση με τον αριθμό της αύξησης του CD4 λεμφοκυτάρων. Και σχηματικά εδώ πέρα έχουμε τον HIV πολλαπλασιασμό, έχουμε βλάβη στο έντερο, έχουμε μετανάστευση των μικροβίων, αυξάνεται η ανοσιακή ενεργοποίηση και τελικά έχουμε την ανοσιακή ανεπάρκεια με την απώλεια του CD4 λεμφοκυτάρων. Τώρα η ανοσιακή ενεργοποίηση συνδέεται με τη φλεγμονή. Έχουμε δηλαδή συνεχή ενεργοποίηση. Η συνεχής ενεργοποίηση των κυττάρων του ανοσιακού συστήματος προκαλεί απελευθέρωση των κυτοκινών που προάγουν τη φλεγμονή, όπως είναι η τερλευκίνη 6, ο TNF, ο Tumor Necrosis Factor Α, οι τερφερόνες, και έχουμε φλεγμονώδη βλάβη στους λεμφαδένες, όπως είπαμε, με τελική ίνωση, και επιπλέον αύξηση βιολογικών δικτών φλεγμονής, όπως η αρπέ, η νοδογόνου και D-dimers. Εδώ βλέπουμε ακριβώς την τερλευκίνη 6, το D-dimer, τα μονοκύτταρα επίσης, τα οποία αυξάνονται και είναι τα αντιλωτικά της φλεγμονής. Η ενεργοποίηση αυτή, όπως είπαμε, όχι μόνο στους μη χωρίς θεραπεία, αλλά και μετά θεραπεία δεν αποκτά ποτέ τα επίπεδα ενεργοποίησης που έχουν τα φυσιολογικά άτομα. Είναι πάντοτε υψηλότερη. Και βεβαίως, εκτός από το ανοσιακό σύστημα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα επακόλουθα της ανοσιακής ενεργοποίησης περιλαμβάνει και πολλά άλλα συστήματα, όπως το καρδιοαγγειακό σύστημα, και θα δούμε εδώ πάλι τι άλλο πιάνει. Είπαμε το καρδιοαγγειακό, έχουμε τις βλάβες αθυροσκλήρωσης, έχουμε το σύστημα της πήξεως, οπότε έχουμε θρόμβωση, και έχουμε βέβαια από το νοσολογικό σύστημα την εξάντληση, έχουμε λοιμώξεις και κακοήθειες. Και γι' αυτό θεωρείται ότι γίνεται γύρανση στην HIV λοιμώξη, γίνεται γύρανση του νοσιακού συστήματος όπως στη μεγάλη ηλικία. Επίσης έχουμε και το σύνδρομο της απίσχνασης μαζί με όλα τα άλλα συμπτώματα. Άρα έχουμε τον παραλληλισμό με τη μεγάλη ηλικία, μελατωμένη έξοδο από το θύμα, μελατωμένο αριθμό παρθένων 4 και 8 λεμφοκυτάρων, μελατωμένη απάντηση στους εμβολιασμούς, αναστροφή του λόγου 4/8, μικρότερο φάσμα TCR δηλαδή, του υποδοχέα των τάφου λεμφοκυτάρων, ειδικά σε συνειδή θετικά άτομα, αυξημένος αριθμός των 8-28 CD8 λεμφοκυτάρων και αυξημένα επίπεδα φλεγμονωδών κοιτοκινών. Αλλά βεβαίως να κρατήσουμε, και δεν θα πω τίποτα περισσότερο σε αυτό, ότι είναι άγνωστο πώς ακριβώς ο HIV προκαλεί AIDS. Ας τα αφήσουμε και αυτό. Προχωρούμε τώρα λίγο να πούμε για την φυσική ιστορία και τη γεωγραφία του HIV. Πολύ σύντομα ανακαλύφθηκε ότι ο HIV προέρχεται από το Simian Immunodeficient Virus των χιμπατζίδων, που υπάρχουν δηλαδή χιμπατζίδες και γορίλες οι οποίοι δεν φέρουν έναν Simian, όπως λένε, ιό ανεπάρκειας, ο οποίος όμως δεν προκαλεί νόσο, και κάποια στιγμή, επειδή αυτοί οι χιμπατζίδες ήσαν μέσα στο εμπόριο του κρέατος σε όλη την Αφρική και με ειδικούς ποταμούς εκεί που ήταν ο Σάγκα και ο Κισάσα, μεταδόθηκε τελικά μέσω των κρεοπολών, μεταδόθηκε σε όλη την Αφρική κάποια στιγμή. Και αυτός φαίνεται ότι ξεκίνησε, είναι ένας χιμπατζής, ο Παντρογλωδίτης τρογλωδίτης, από τον οποίο φαίνεται ότι ξεκίνησαν όλη η ιστορία τελικά της HIV λοιμώξης, η οποία μεταδόθηκε μετά παντού. Εδώ πέρα βλέπουμε τον SIV1 και βλέπουμε εδώ από τον χιμπατζή εδώ, SIV δηλαδή χιμπατζής, αυτό σημαίνει εδώ πέρα, είναι τύποι εδώ πέρα χιμπατζή, στους οποίους μεταδόθηκε τελικά στον άνθρωπο και από εκεί, όπως θα δούμε, με ένα
με ειδικό τρόπο έγινε τελικά ο HIV-1 στον άνθρωπο. Ο HIV-2 τώρα προέρχεται από τον SIV του Σούτι Μάγκαμπέι, που είναι ένας άλλος πίθηκας, και βεβαίως η SIV είναι σε πολλούς τύπους, δεν είναι παθογόνος, αλλά υπάρχουν και τύποι όπως ο Ρέζους Μακάκ που είναι παθογόνοι. Ενώ οι Σούτι Μάγκαμπέις και οι African Cream Monkeys δεν νοσούν. Αυτό είναι ακριβώς ένα σχήμα το οποίο δείχνει ακριβώς από πού προέρχεται ο HIV-1 και από πού προέρχεται ο HIV-2. Και τι έγινε εδώ πέρα? Έγινε βασικά μεταφορά κατά κάποιο τρόπο στον άνθρωπο. Έγιναν διάφορες διασταυρούμενες, ας πούμε, μεταφορές και τελικά έγινε ένα γεγονός ανασυνδυασμού, το οποίο τελικά έφερε τον HIV-1 στο σημείο για να κάνει την πανδημία. Εδώ είναι τα διάφορα στάδια, δεν θα μπούμε σε αυτό, είναι μια μεγάλη ιστορία, αλλά οπωσδήποτε μπορείτε, αν θέλετε, να αναζητήσετε περισσότερες λεπτομέρειες. Να προχωρήσουμε τώρα, γιατί μερικά άτομα είναι ανθεκτικά στην HIV λίμωξη. Είπαμε προηγουμένως ότι από τους πυθίκους ο Σούτι Μαγκαμπέι δεν νοσεί, ενώ ο Ρίζους Μακάκ νοσεί. Και σήμερα ψάχνουν να βρουν γιατί ο Σούτι Μαγκαμπέι δεν νοσεί σε σχέση με το Ρίζους Μακάκ. Όσον αφορά τον άνθρωπο, ανθεκτική είναι η HIV-2 λίμωξη. Από αυτά τα άτομα τα οποία έχουν HIV-2 λίμωξη, μόνο 15-20% προχωρούν σε AIDS, ενώ το 80% των ατόμων αυτών δεν νοσεί και έχει φυσιολογικό αριθμό CD4, είναι δηλαδή μια ήπια μορφή, να το πούμε έτσι, HIV λίμωξης. Και επίσης σε αυτά τα άτομα γίνεται διαρκώς έρευνα για να δούνε πώς είναι ακριβώς οι ενωσιακές απαντήσεις οι οποίες κάνουν αυτό το αποτέλεσμα. Και βεβαίως έχουμε στην HIV-1 λίμωξη, έχουμε τους long-term non-progressors, όπως τους ονομάσαμε από την αρχή, που είναι άτομα που έχουν λίμωξη πάνω από 7-10 χρόνια, χωρίς θεραπεία, χωρίς συμπτώματα και με σταθερό αριθμό CD4 πάνω από 500. Και σε αυτούς ανήκει ένας 5% των προσβεβλημένων ατόμων. Από αυτούς τώρα υπάρχουν οι elite και οι viremic controllers. Οι elite controllers έχουν χωρίς θεραπεία τουλάχιστον για ένα χρόνο κάτω από 50 κόπης ανά ml φορτίο, ενώ αυτοί που είναι viremic controllers έχουν κάτω από 2.000 κόπης ανά ml και αντιπροσωπεύουν λιγότερο από 1% των προσβεβλημένων ατόμων. Αυτή είναι η long-term progressors και οι elite controllers που είναι ένα μικρό ποσοστό σε αυτούς. Οι elite controllers έχουν πολύ ισχυρές HIV CD4 απαντήσεις. Παρ' όλα αυτά όμως έχουν υλικό πολλαπλασιασμό. Ένα μικρό ποσοστό 7% μπορεί να έχει και απώλεια του CD4 ρεφοκυτάρων και επίσης έχουν και αυτή αυξημένη ενωσιακή ενεργοποίηση. Και αυτοί αποτελούν βέβαια μια ομάδα μεγάλη που ερευνάται ακριβώς για να δουν πώς γίνεται σε αυτούς και υπάρχει αυτή η μεγάλη αντίσταση, ας πούμε, στην HIV λίμωξη. Και εδώ βλέπετε την σύγκριση μεταξύ HIV-1, HIV-2 και του SIV. Βλέπετε εδώ πέρα έχουν οι SIV Σούτι Μαγκαμπέις, έχουν υλικό φορτίο πολύ ψηλό, ασθενείς ανοσιακές απαντήσεις, αλλά σχεδόν δεν έχουν ανοσιακή ενεργοποίηση. Οι elite controllers, οι οποίοι όπως είπαμε έχουν και υλικό πολλαπλασιασμό και ανοσιακή ενεργοποίηση, και οι elite controllers που επίσης έχουν ανοσιακή ενεργοποίηση. Τώρα, στην HIV λίμωξη έχει αναβληθεί ότι ο υποδοχέας CCR5 όταν έχει αυτή την απάλληψη του το ΔΕΛΤΑ32 σε ομοζυγωτική μορφή, δεν είναι λειτουργικός και επομένως δεν μπορεί να πάρει τον ιό και έτσι τα άτομα αυτά δεν νοσούν. Αλλά είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό βέβαια στον πληθυσμό, ένα 1%. Όταν τώρα είναι ετεροζυγότες τα άτομα και έχουν αυτό το ΔΕΛΤΑ32, τότε έχουν παραδείγματη εξέλιξη της HIV λίμωξης και αυτό το ποσοστό είναι 15-20%. Τι βρέθηκε τώρα? Ότι γενετικά οι elite controllers, κυρίως αυτοί, έχουν σύνδεση με τα HLA τάξεως 1
με ειδικά HLA τάξης 1, τα οποία βοηθούν τα CD8 τους λεφοκύτταρα να έχουν μεγαλύτερη αντίσταση. Και ποια είναι αυτά τα HLA? Είναι το HLA Β57, το Β27 και το HLA Β51. Και αυτό έχει παρατηρηθεί σε ένα μεγάλο ποσοστό στους elite controllers. Επίσης, τα άτομα αυτά μπορεί να έχουν πολυλειτουργικές CD4 και CD8 κυταρικές απαντήσεις έναντι γκάγκα επιτόπων, που συνδέονται με προστατευτική anti-HIV ανοσία. Να πούμε τώρα δύο λόγια για τη θεραπεία. Είπαμε ότι έχουμε κλινική λανθάνουσα και μετά όμως έχουμε το AIDS στην πορεία της HIV λίμωξης χωρίς θεραπεία. Όμως, πολύ σύντομα έγιναν πολλές έρευνες που άρχισαν ήδη από το 1981, ώστε να βρεθούν φάρμακα έναντι του HIV. Το 1981 έως 1987 τα χαρακτηρίζουμε σαν dark ages, διότι τα φάρμακα τα οποία ανακαλύφθηκαν τότε δεν ήσαν αρκετά ισχυρά, αλλά από τότε βέβαια έχει προχωρήσει πάρα πολύ και σήμερα υπάρχει μια πολύ μεγάλη γκάμα φαρμάκων, τα οποία βέβαια ακολουθούν τον κύκλο του ιού, δηλαδή είναι αναστολής της αντίστροφης μεταγραφάσης, είναι αναστολής της σύνδεξης και της εισόδου του ιού, είναι αναστολής της πρωτεάσης και αναστολής της συντεγκράσης. Και ας το πούμε, η εξέλιξη της θεραπείας είναι τρεις περίοδοι. Είναι μέχρι το 1987 που υπήρχε το AZT, είναι μέχρι το 1994 που είχαμε συνδυασμό δύο φαρμάκων και από το 1996 αρχίζει η καινούρια, ας το πούμε, περίοδος με 3 φάρμακα και περισσότερα, τα οποία είναι βέβαια και αποτελεσματικά, έτσι ώστε να γίνει τελικά η HIV λίμωξη μια χρόνια νόσο σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Εδώ έχουμε αυτά που είναι FDA, έχουν πάρει έγκριση δηλαδή από το FDA, και είναι η PI που είναι η αναστολή των πρωτεασών. Εδώ έχουμε τις αντίστροφες μεταγραφάσεις, έχουμε αναστολέας της σύνδεξης, αναστολέας της εισόδου, αναστολέας της συντεγκράσης και έχουμε και διάφορους συνδυασμούς που σήμερα προχωρούν συνεχώς σε περισσότερα φάρμακα. Τώρα, η καταστολή του ιού με θεραπεία έχει ως αποτέλεσμα η ανοσιακή εργοποίηση να ελαττώνεται, αλλά όπως είπαμε δεν φτάνει στα φυσιολογικά επίπεδα. Έχουμε αύξηση του CD4 λεφοκυττάρων που αρχικά οφείλεται στην ανακατανομή των κυττάρων που παγιδεύονται στο λευκικό ιστό. Έχουμε καλύτερη λειτουργία, έχουμε παραγωγή νέων παρθένων από το φύμο, αλλά με πολύ αργό ρυθμό. Έχουμε λάττωση του αριθμού των CD8 λεφοκυττάρων. Οι μνημονικές απαντήσεις βέβαια βελτιώνονται και το φάσμα του TCR, δηλαδή του υποδοχέα των TAF λεφοκυττάρων, της ποικιλίας των μνημονικών λεφοκυττάρων βελτιώνεται. Εδώ βλέπετε πώς αυξάνονται τα CD, εδώ είναι πριν από τη θεραπεία, αρχίζει, μετά με τη θεραπεία αυξάνονται τα CD4 λεφοκύτταρα τα ολικά, εδώ είναι τα μνημονικά και εδώ είναι τα παρθένα λεφοκύτταρα. Και ενώ αντίθετα στα CD8 αρχίζουν να ελαττώνουν. Εδώ είναι από μια δική μας εργασία, πώς αυξάνεται η εκατοστή αναλογία του CD4 και εδώ ελαττούνται τα CD8 λεμφοκύτταρα, και αν πάμε στα CD4 εδώ βλέπουμε αύξηση των παρθένων. Εδώ είναι τα ολικά λεμφοκύτταρα, εδώ είναι τα παρθένα και εδώ είναι τα μνημονικά CD4 λεμφοκύτταρα. Και βεβαίως η θεραπεία αυτή δεν λύνει απόλυτα το πρόβλημα. Δεν το λύνει το πρόβλημα διότι πρώτον έχουμε τοξικότητα μεγάλη και η τοξικότητα αυτή μπαίνει μαζί με την, ας το πούμε, τη λειτουργία του ανοσιακού συστήματος και μπαίνει και έχουμε τις διάφορες, ας το πούμε, εκδηλώσεις από τα διάφορα συστήματα, τα οποία μας κάνουν τελικά αυτό που είπαμε, τον παραλληλισμό με την μεγάλη ηλικία. Και επίσης υπάρχει ένα άλλο μεγάλο θέμα, το οποίο είναι ότι δεν μπορούμε να εκκριζώσουμε τον HIV. Και δεν μπορούμε να τον εκκριζώσουμε διότι όταν με τη χάρτη πέφτει το υλικό φορτίο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και βλέπετε πολύ γρήγορα πέφτει σε μια μέρα και μετά σε 14 μέρες έχουμε πτώση του υλικού φορτίου. Αν όμως διακόψουμε εδώ τη χάρτη, βλέπετε κατευθείαν το υλικό φορτίο ανεβαίνει απάνω. Και γιατί ανεβαίνει το υλικό φορτίο απάνω? Διότι υπάρχουν λανθάνωσες δεξαμενές, όπως λέμε, του ιού και συνεχής υλικός πολλαπλασιασμός. Και έτσι δεν έχουμε αυτό που θεωρούσαμε ότι έχουμε μη ανιχνεύσιμο υλικό φορτίο, δεν υπάρχει αυτή η έκφραση πλέον, διότι ξέρουμε ότι
ανάλογα με την ευαισθησία των μεθόδων που χρησιμοποιείται, υπάρχει πάντοτε υλικό φορτίο. Και βεβαίως το HIV-DNA, εδώ μιλάμε βέβαια για το RNA του ιού, το HIV-DNA ανιχνεύεται σε όλα τα άτομα. Πολύ σύντομα, λοιπόν, ήδη το 1997, και από το Φάουτσι και από το Σισιλιάνο και άλλους, δείχτηκε ότι τα CD4, τα ήρεμα CD4 ρεφοκύτταρα, τα οποία έχουν προσβληθεί αλλά παραμένουν σαν κύτταρα κεντρικής μνήμης, πεθαίνουν ένα μεγάλο ποσοστό κατά τη διάρκεια που διαιρούνται, όμως ένα ποσοστό από αυτά, λιγότερο βέβαια από 10%, είναι πολύ μικρό, παραμένει ο ιός και με κάποιες συνθήκες μπορεί να επανενεργοποιηθεί και να δώσει ιό στην κυκλοφορία. Εδώ είναι μια διαφάνεια που δείχνει τι γίνεται όταν γίνεται η μετάδοση του ιού μέσω του βλενογόνου του κόλπου, ας πούμε σε αυτή την περίπτωση. Βλέπετε, έχουμε σε 2-6 ώρες υπάρχει η είσοδος του ιού, σε 3-6 ημέρες αρχίζει να γίνεται η λίμωξη των διαφόρων κυττάρων, εδώ. Σε 3-6 μέρες επίσης γίνεται η διασπορά στους λεμφαδένες. 6 με 25 μέρες αρχίζει να γίνεται η συστηματική διασπορά του ιού σε όλο το σώμα και εκεί περίπου γύρω στις 25 μέρες δημιουργείται και αυτό που λέμε οι λανθάνουσες δεξαμενές του ιού. Ακριβώς δηλαδή σε αυτό το σημείο, εδώ γύρω στις 25 μέρες δημιουργείται αυτό που λέμε ρεζερβουάρ του ιού. Πριν ακριβώς δημιουργηθεί αυτό που λέμε set point, που είναι κατά κάποιο τρόπο το υλικό φορτίο το οποίο ένας οργανισμός δημιουργεί και φαίνεται το RNA του ιού ισορροπεί κατά κάποιο τρόπο στο σώμα. Και βλέπετε ότι πριν είχαμε μεθόδους που μέχρι εδώ βρίσκαμε το υλικό φορτίο, αλλά σήμερα βέβαια υπάρχουν μέθοδοι πολύ πιο ευαίσθητοι. Τα ρεζερβουάρ λοιπόν αυτού του ιού είναι τα λανθάνοντα προσβλημένα τάφλευοκύτταρα που προκαλούν υλικό πολλαπλασιασμό και έχουμε επίσης και θέσεις, οι οποίες, ανατομικές θέσεις, οι οποίες έχουν ας το πούμε, την προσβολή του ιού και που δεν φτάνει η θεραπεία. Και σε σχέση αυτό με την ανοσιακή ενεργοποίηση γίνεται ένας φαύλος κύκλος. Ποιες είναι αυτές οι ανατομικές θέσεις? Είναι στον εγκέφαλο, είναι οι λεμφαδένες, είναι το περιφερικό αίμα, το έντερο, ο μυελός και το γεννητικό σύστημα. Και βεβαίως τα λανθάνοντα κύτταρα, τα οποία είπαμε ότι επίσης υπάρχουν. Τώρα, τα λανθάνοντα αυτά κύτταρα είναι πάρα πολύ σπάνια, όπως βλέπετε εδώ. Είναι 1 προς 100.000 μέχρι 1 προς 1 εκατομμύριο. Είναι πάρα πολύ σπάνια. Παρ' όλα αυτά, αφορούν βέβαια κυρίως τα κύτταρα της κεντρικής μνήμης, όπως είπαμε, αλλά και τα μεταβατικά μνημονικά κύτταρα. Με την επιβίωση των τάφλευοκυττάρων των μνημονικών και με τον ομοστατικό πολλαπλασιασμό που γίνεται φυσιολογικά στον οργανισμό, όχι μόνο στην HIV λίμωξη αλλά και σε τα φυσιολογικά άτομα, διονύζεται η κατάσταση αυτή των κυττάρων, των λανθανόντων αυτά προσβλημένων κυττάρων, οπότε η θεραπεία θέλει 60 και 70 χρόνια συνεχή θεραπεία για να μπορούν αυτά να εκριζωθούν και αν θα εκριζωθούν. Πώς δημιουργούνται αυτά? Δημιουργούνται βασικά στην θέση του transcription, όταν αρχίζει δηλαδή, όπως θα δούμε, να γίνεται η δημιουργία των πρωτεϊνών του ιού, όταν μετά από το DNA, όταν έχει το DNA του ιού, έχει μπει στο DNA του κυττάρου και αρχίζει μετά να παράγει τις πρωτεΐνες του ιού, τότε είναι που δημιουργούνται αυτά τα κύτταρα. Και βεβαίως υπάρχει ένας χαμηλός αλλά συνεχής υλικός πολλαπλασιασμός και έχει βρεθεί ότι άτομα τα οποία είχαν περισσότερα από 10 χρόνια εξακολουθούσαν να έχουν αυτό το μέγεθος της δεξαμενής, αυτή της λανθάνουσας δεξαμενής, ο οποίος δεν ελαττώνεται. Εδώ είναι τα κύτταρα της κεντρικής μνήμης και τα μεταβατικά κύτταρα και βλέπετε ότι αυτά περιέχουν το μεγαλύτερο ποσοστό του DNA σε σχέση με άλλα κύτταρα. Εδώ ακριβώς που έχουμε που βγαίνει από εδώ ο ιός και αρχίζει το transcription εδώ για να δημιουργηθούν οι πρωτεΐνες
του ιού είναι ακριβώς που δημιουργούνται η προσβολή των κυττάρων της κεντρικής μνήμης. Και οι μηχανισμοί, όπως είπαμε, είναι αφενός με η επιβίωση των τάφλεφοκυττάρων, των μνημονικών, που γίνεται φυσιολογικά βέβαια σε κάθε οργανισμό, αλλά και στην HIV λίμωξη. Ο πολλαπλασιασμός, που επίσης έχει σχέση και φυσιολογικά αλλά και στην HIV λίμωξη. Και τελικά έχουμε τον συνεχή οικό πολλαπλασιασμό σαν αποτέλεσμα. Το ίδιο ΣΕΚΑΛ έχει και το ίδιο. Και συνεχώς επομένως κάτω από τη HAART έχουμε αυτόν τον οικό πολλαπλασιασμό, ο οποίος είναι υπεύθυνος τελικά για την εξάντληση και την περαιτέρω ενεργοποίηση της φλεγμονής, με επακόλουθο να έχουμε τον παραλληλισμό με τη μεγάλη ηλικία του ανοσιακού συστήματος. Και έτσι τα άτομα τα οποία είναι ένα άτομο 20 ετών, το οποίο είναι προσβεβλημένο και παίρνει δραστική θεραπεία, είναι περίπου 11 χρόνια έχει επιβίωση λιγότερη από ένα HIV αρνητικό άτομο. Τώρα, το μέγεθος αυτού του ρεζερβουάρ είναι συνδεδεμένο με την συχνότητα των ενεργοποιημένων CD4 λεφοκυττάρων στο έντερο, όχι όμως στο αίμα. Ότι έχει σημασία οι δείκτες εξάντλησης, όπως βλέπετε, έχουν σημασία από την ενεργοποίηση αυτών των CD4 λεφοκυττάρων. Και βεβαίως, να μην μπούμε σε αυτή τη διαφάνεια, η οποία όμως είναι μια τελευταία διαφάνεια που δημοσιεύτηκε αυτόν τον τελευταίο χρόνο και που βλέπετε ποιοι παράγοντες είναι αυτοί οι οποίοι τελικά σχετίζονται από το νοσιακό σύστημα με την ενεργοποίηση με τους παράγοντες φλεγμονής, έτσι ώστε να κάνουν αυτό που είπαμε, τον παραλληλισμό με τη μεγάλη ηλικία. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο βασικά οι μηχανισμοί οι οποίοι συμμετέχουν είναι πολλαπλοί και ακριβώς δεν μπορούμε να ξέρουμε, είναι πολλοί παράμετροι μάλλον στους μηχανισμούς αυτούς τους οποίους δεν τους ξέρουμε ακριβώς. Και βεβαίως υπάρχουν πάρα πολλές προσπάθειες για επέμβαση. Εδώ σας έχω βάλει ένα από το συνέδριο αυτό της Ρώμης που είχε γίνει και ένα workshop πριν και υπάρχουν διάφορες θεραπείες και υπάρχουν και διάφορες δοκιμασίες πλέον, clinical trials δηλαδή, τα οποία έχουν μπει μπροστά. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε μια πολύ παράξενη κατά κάποιο τρόπο περίπτωση ενός αρρώστου Γερμανού, τον λένε Μπερλίν, ο άρρωστος του Βερολίνου, ο οποίος έχει πάθει HIV λίμωξη μαζί με οξία μυελογενή λευκαιμία και στον οποίο έγινε μεταμόσχευση μυελού αλλά με δότη, ο οποίος ήταν CCR5 ομοζυγότης, και όταν το κάνουμε μεταμόσχευση με τα κύτταρα αυτού του δότου, τότε αυτός έπαυσε όχι μόνο να μην έχει οξία μυελογενή λευκαιμία, αλλά να μην έχει και HIV λίμωξη. Είναι ένα παράδειγμα βέβαια το οποίο είναι πολύ δύσκολο να ξαναγίνει, διότι τα άτομα, όπως είπαμε, αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθούν. Αλλά οπωσδήποτε μας δίνει μαρτυρία το πώς μπορεί κανείς να αποκτήσει εκρίζωση του ιού. Είναι η μοναδική μάλλον εκρίζωση του ιού που έχει βρεθεί. Τώρα, υπάρχουν πάρα πολλές κλινικές δοκιμές οι οποίες έχουν γίνει στην πρωτοπαθή λίμωξη, γιατί θεωρούν ότι η πρωτοπαθής λίμωξη ελαττώνεται το μέγεθος των δεξαμενών, των αυθανόντων δεξαμενών του ιού. Βλέπετε σε αυτή την πολύ πρόσφατη εργασία 5 από τους 32 ασθενείς οι οποίοι είχαν πάρει πολύ νωρίς και παρατεταμένη θεραπεία τουλάχιστον για 6 χρόνια, όταν διακόπη η θεραπεία δεν είχαν μετά πάλι επάνωδο του υλικού φορτίου. Αλλά υπάρχουν δύο βασικοί όροι. Το ένα είναι να θεραπεύσεις νωρίς, 2 δηλαδή 3 εβδομάδες, και για αρκετό χρόνο, γύρω περίπου στα 5 χρόνια. Και βέβαια υπάρχουν και διάφορα φάρμακα που έχουν χρησιμοποιηθεί, όπως το ΣΑΧΑ, και βρίσκονται σε κλινικές δοκιμές.
Έχει επίσης βρεθεί ότι αντισώματα έναντι του PD1 βοηθούν πολύ στο να τα κύτταρα να πάψουν να είναι εξαντλημένα, γιατί αυτός είπαμε ότι είναι ένας δείκτης εξάντλησης. Υπάρχουν ειδικά αντισώματα τα οποία έχουν παραχθεί πλέον και χρησιμοποιούνται στην ερευνητικά βεβαίως στις περιπτώσεις αυτές. Επομένως έχουμε, όπως είπαμε, το sterilizing cure, που δεν εκκριζώνεται ο ιός, αλλά είναι η μοναδική θεραπεία, και βέβαια υπάρχει και η γονιδιακή θεραπεία, η οποία προσπαθείται προς την κατεύθυνση αυτή. Και υπάρχει το non-sterilizing, που είπαμε ότι είναι οι elite controllers, και υπάρχουν και τα διάφορα φάρμακα, τα οποία και οι ανοσιακές και οι εμβολιές μη ανοσιακοί, που θα πούμε δύο λόγια παρακάτω, και τα φάρμακα που χρησιμοποιούνται για την εξάλειψη αυτή των λανθανόντων προσβεβλημένων κυττάρων. Και υπάρχουν πάρα πολλές κλινικές δοκιμές, οι οποίες γίνονται αυτή τη στιγμή, και αυτό επίσης είναι από δημοσίευση αυτού του χρόνου. Τώρα, για να παρακολουθήσουμε όμως αυτές τις λανθάνουσες εξαμένες, θέλουμε ειδικές δοκιμασίες. Αυτές οι δοκιμασίες είναι ένα υπερευαίσθητη μέθοδος μέτρησης του υλικού RNA στο αίμα. Έχουμε την ενσωμάτωση του υλικού DNA. Έχουμε τον πολλαπλασιασμό του κυκλικού LTR. Επίσης τις λιμώδεις μονάδες του ενσωματωμένου DNA, το κυτταρικό RNA, και βεβαίως όλες αυτές οι μέθοδοι είναι κάτω από εκτίμηση, και έχει σημασία επίσης και από πού θα παίρνουμε το δείγμα. Και βλέπετε εδώ πέρα οι διάφορες προσπάθειες που κάνουν από πού θα παίρνουμε να πάρουμε το δείγμα, εκεί που βρίσκονται και οι ανατομικές θέσεις που υπάρχουν κύτταρα τα οποία είναι προσβεβλημένα και στα οποία δεν φτάνει η θεραπεία. Και εδώ ακριβώς φαίνονται το cell-free, όπως είπαμε, HIV RNA είναι με υπερευαίσθητη μέθοδο, το ολικό DNA αλλά και το ενσωματωμένο DNA και το κυκλικό LTR. Έχουμε επίσης το cell-associated RNA και διάφορες άλλες μορφές αυτού. Και εδώ σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε ακριβώς τη λανθάνουσα λίμωξη, ποιες από αυτές τις μεθόδους χρησιμοποιούνται, όπως επίσης και στην παραγωγική λίμωξη, ποιες από τις μεθόδους αυτές χρησιμοποιούνται. Και είναι και αυτή και μια τελευταία εργασία από το 2011. Εδώ έχουν μέτρηση του HIV DNA και βλέπετε πόσο είναι στην οξεία λίμωξη, στη χρόνια λίμωξη, αλλά βλέπετε οι long-term non-progressors, οι controllers έχουν πολύ λιγότερο, και οι Visconti που είναι βασικά elite controllers είναι ακόμα πιο χαμηλό. Δεν υπάρχει, σε μια άλλη εργασία βρήκαν ότι αυτό το υλικό DNA δεν έχει διαφορά μεταξύ των elite controllers και των ατόμων που έχουν θεραπεία, ενώ στα χωρίς θεραπεία, στα άτομα μάλλον που δεν ανταποκρίνονται στη θεραπεία, είναι πολύ πιο υψημένο. Επίσης το ενσωματωμένο HIV DNA βλέπετε ότι είναι πολύ πιο χαμηλότερο στους elite controllers από ότι στα άτομα τα οποία έχουν πάρει επαρκώς θεραπεία. Και αυτό βέβαια σημαίνει ότι αυτά τα άτομα έχουν πολύ μικρότερο, οι elite controllers έχουν πολύ μικρότερη δεξαμενή λανθανόντων μορφών. Το κυκλικό LTR επίσης είναι υψηλότερο στους elite controllers, και αυτό σημαίνει ότι βασικά δεν υπάρχει ενσωμάτωση του ιού. Έχει δηλαδή ανεπαρκή, ας το πούμε, ενσωμάτωση του ιού στους elite controllers. Τέλος πάντων, να μην τα πούμε αυτά εδώ, δεν χρειάζεται, αλλά απλώς να ξέρετε ότι οι εργασίες αυτές μας δίνουν πάρα πολλά δεδομένα, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν στο επόμενο διάστημα προς την κατεύθυνση της περισσότερο γνώσης γύρω από τις λανθάνουσες δεξαμενές, που είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα για την εκρίζωση του ιού. Και να πούμε δύο λόγια για το εμβόλιο, και νομίζω ότι τελειώνουμε. Ξέρουμε ότι το εμβόλιο είναι πάρα πολύ δύσκολο λόγω της υψηλής συχνότητας μεταλλάξεων,
και βέβαια ότι η αυξημένη συχνότητα ανθεκτικών στελεχών, ειδικά στις περιοχές με μεγάλη επιδημία, αυξάνει. Βέβαια γενικά πρέπει να θυμηθούμε ότι η σεξουαλική μεταφορά είναι ανεπαρκής. Στην Ουγκάντα μελετήσανε σε ζευγάρια που ο ένας ήταν θετικός και ο άλλος αρνητικός και βρήκαν ότι είναι 0,0012 κατά σεξουαλική πράξη η μεταφορά. Δεν είναι δηλαδή πολύ εύκολο να μεταφερθεί, αλλά βέβαιως μεταφέρεται και ξέρουμε όλοι τα αποτελέσματα. Τώρα έχουν γίνει πάρα πολλές δοκιμές για εμβόλιο. Βλέπετε οι αρχικές μορφές εδώ, τα αρχικά εμβόλια δεν είχαν καμία τελικά δράση. Ούτε τα επόμενα εδώ είχαν. Εκείνο όμως το οποίο είχε ήταν αυτό το TAI trial, το οποίο τελικά με τις αναλύσεις που έγιναν, είναι αυτό το Alvac και HVAX, το οποίο είναι στην Ταϊλάνδη και βρήκε ότι προκαλούσε μία ελάττωση, 31 δηλαδή της 100 ήπια, ας το πούμε, ελάττωση, σε μόλυνση, σε άτομα δηλαδή που τα μολύνανε, είχαμε ελάττωση της μόλυνσης σε ένα ποσοστό 31%, που κατά κάποιο τρόπο είναι μια ένδειξη ότι μπορεί να γίνει ένα προφυλακτικό εμβόλιο. Και υπάρχει επίσης και ένα άλλο εμβόλιο, το HVP1505, το οποίο τα αποτελέσματά του θα ανακοινωθούν το 2012. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να γίνει? Είπαμε ότι είναι ο μεγάλος αριθμός των ιών, αλλά και οι μεταλλάξεις. Ο ρόλος των αντισωμάτων, δεν ξέρουμε δηλαδή τα εξουδετερωτικά αντισώματα ακριβώς τι γίνεται με αυτά. Και εκείνο που προσπαθούν να κάνουν είναι να γίνονται μεγάλες έρευνες τώρα στα εξουδετερωτικά αντισώματα. Επίσης είναι πολύ δύσκολο η θέση σύνδεσης του HIV envelope με το CD4, γιατί εκεί θα πρέπει να γίνει η αντιγονική κατά κάποιο τρόπο θέση για το εμβόλιο. Και βλέπετε ένα επιπλέον είναι αυτά τα glycans που όπως είπαμε στη χρόνια φάση αποκτούν θέσεις γλυκοσυλίωσης, οι θέσεις του ιού με το CD4 λιποκύτταρο, οπότε πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολο να έχει δράση το εμβόλιο, αλλά και να βρούμε δηλαδή την ακριβή θέση που θα γίνει ένα νοσογονικό για το εμβόλιο. Αυτό που έχουν κάνει τώρα είναι να βρούνε είναι μια πάρα πολύ δύσκολη, δεν χρειάζεται να σας πω πολλά πράγματα. Απομονώνουν β' λεμφοκύτταρα και τα ερευνούν για τα εξουδετερωτικά αντισώματα, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι ότι παράγουν μάλλον μια ειδική θέση σταθερή στη σύνδεση του CD4 με τον ιό. Ένα από αυτά είναι το VRCO1, το οποίο εξουδετερώνει πάνω από το 90%, και αυτό ανακαλύφθηκε πέρσι το 2010 και έχει κάνει μαζί με κάποια άλλα τα οποία επίσης έχουν παραχθεί και έχουν μεγάλη σημασία αυτή τη στιγμή και ερευνώνται πάρα πολύ έντονα. Όπως είπαμε, ότι αυτά στηρίζονται στο ότι παράγεται μια σταθερή θέση της σύνδεσης αυτή, τεχνητά βασικά, στα οποία γίνεται η παραγωγή αυτών των εξουδετερωτικών αντισωμάτων. Και απλώς έτσι για να πούμε ενδεικτικά, αυτό το μοντέλο του υπολογιστού που βλέπετε εδώ την μυϊκή μεμβράνη, βλέπετε εδώ πέρα το CD4, βλέπετε τα glycans και εδώ είναι η θέση του CD4, τα οποία παράγονται τελικά αυτά τα εξουδετερωτικά αντισώματα. Το ίδιο είναι και αυτό. Και μέσω αυτού θεωρείται ότι είναι ένας καινούριος δρόμος για την παραγωγή του εμβολίου που ίσως δώσει αποτελέσματα μελλοντικά. Εδώ είναι από την παρουσίαση που έκανε ο Νάμπελ, ο οποίος μίλησε βασικά για τα καινούργια στο εμβόλιο και έχουμε εδώ τα αποτελέσματά του, δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Να σας πω όμως ότι υπάρχει ένας ας το πούμε προβληματισμός, αν πρέπει, επειδή είναι τόσο πολύ δύσκολο το εμβόλιο,
και επειδή επίσης έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά μέσα προφύλαξης πλέον, ζέλ, ειδικά με αντιρετρογικά φάρμακα. Πέρσι, ας πούμε, είχε παρουσιαστεί στη Βιέννη, είχε γίνει πάρα πολύ μεγάλος δώρος και υπάρχει ένας προβληματισμός αν τελικά πρέπει να πάμε στο εμβόλιο. Τελευταία, μάλιστα, υπάρχει και μια εργασία η οποία έχει ανακοινωθεί τον Ιούλιο, λίγο πριν από το συνέδριο, για προφύλαξη με θεραπεία στην πρωτοπαθή HIV λίμωξη. Εάν δηλαδή θα πρέπει τελικά να εξακολουθήσει προσπάθεια για το εμβόλιο. Και βέβαια ο Νάμπελ, σας έχω εδώ πέρα αυτά που είπε, ότι το εμβόλιο δίνεται μία φορά, η προστασία αφορά όλη τη διάρκεια της ζωής. Η προστασία διαρκείας απονέμεται στο άτομο που είναι σε κίνδυνο, αλλά υπάρχουν και άλλα άτομα τα οποία δεν είναι σε κίνδυνο, θεωρούν ότι δεν είναι σε κίνδυνο και βέβαια μπορεί εκεί πέρα να πάνε και να έχουν την προσβολή. Και ένα αποτελεσματικό εμβόλιο είναι σε σχέση με το κόστος από τις πιο αποτελεσματικές ιατρικές επεμβάσεις. Και με αυτά τελείωσα. Ναι, τώρα είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τις ερωτήσεις σας. Δεν προχωράνε διαφάνειες. Δεν ακούγεστε. Ναι. Δεν προχωρούσαν οι διαφάνειες. Κάποιος έχει γράψει δεν προχωρούσαν οι διαφάνειες. Ίσχυσε αυτό σε όλο το χρόνο και για όλους ή κάποιος είχε ένα ιδιαίτερο πρόβλημα. Για γράψτε μας. Δεν ακουγότανε. Εξακολουθούν να είναι καταρχήν. Ναι, δεν είναι. Υπάρχουν, τέλος πάντων, παρακολουθήσατε, δηλαδή μπορέσατε να παρακολουθήσετε. Αυτό το και είναι από την αρχή, ναι, λέει. Δεν είχα πρόβλημα, πρέπει να ήταν μεμονωμένο. Εγώ δεν είχα πρόβλημα, μας απαντάει ένας συνάδελφος. Άρα κάποιο μεμονωμένο πρόβλημα θα υπήρχαν, ναι, όλα ok από Αθήνα. Ναι, κάποιος μπορεί να είχε ένα μεμονωμένο πρόβλημα στον υπολογιστή του. Υπάρχουν ερωτήσεις καθόλου για αυτό το θέμα? Είναι βέβαια ένα θέμα το οποίο είναι κάποια σημεία από αυτό είναι αρκετά δύσκολα, καθώς είναι συνεχώς και σε έρευνα και πρέπει κανείς, ας πούμε, να τα παρακολουθεί και να μπορεί να καταλάβει καταρχήν τα βασικά και μετά να προχωρήσει παραπέρα αν θέλει. Να κάνω εγώ μια ερώτηση, κυρία Χορέμη. Παρακαλώ. Υπάρχει μια έξαρση τώρα πάλι, τουλάχιστον στην Ελλάδα, για το AIDS? Είχαν ανακοινωθεί, δεν ξέρω τώρα, το επόμενο μήνα θα γίνει το καινούριο συνέδριο του AIDS και επίσης η 1η Δεκεμβρίου που είναι η Παγκόσμια ημέρα του AIDS. Πέρσι, στο προηγούμενο συνέδριο πάντως, και μέχρι το Γενάρη, είχε παρατηρηθεί μια αύξηση των κρουσμάτων. Αρκετά μεγάλη. Έχει σχέση με τις μετακινήσεις των πληθυσμών. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πει κανένας. Απλώς θα πρέπει, νομίζω, κανείς να έχει πάντοτε υπόψη του ότι υπάρχει αυτός ο κίνδυνος και θα πρέπει να μπορεί κανείς να λαμβάνει τα μέτρα. Και οπωσδήποτε λέγεται ότι ενώ στην αρχή υπήρχε μεγάλη προβολή του θέματος και ενημέρωση του κόσμου, ίσως τώρα έχει λίγο χαλαρώσει, νομίζω προσέχουν πολύ. Νομίζω ότι το θέμα της προφύλαξης είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα πρέπει όλοι να το έχουμε υπόψη ότι δεν πρέπει να εφησυχάζουμε. Ευχαριστούμε για την παρουσίαση, ήταν πολύ περιεκτική. Αν υπάρχει καμία ερώτηση. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για την παρακολούθηση. Αν γράφει κανείς μπορεί να αργήσει να τη γράψει αν είναι καμία μεγάλη ερώτηση, οπότε αφήνουμε ένα λεπτό ακόμα. Πάντως να είστε σίγουροι ότι μαθαίνοντας
ανοσολογική λίμωξη, το ανοσολογικό σύστημα τέλος πάντων και την ανοσολογική απάντηση στην HIV λίμωξη, μαθαίνετε πραγματικά όλη την ανοσολογία. Είναι ένα, ας το πούμε, μάθημα το οποίο πραγματικά είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Σαν μοντέλο. Ναι, σαν μοντέλο, γιατί βασικά περιέχει πάρα πολλά άγνωστα σημεία που σε άλλες καταστάσεις μπορεί να μην μπορεί κανείς να έρθει σε επαφή. Δεν υπάρχει άλλη ερώτηση. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Και εσάς που παρακολουθήσατε. Γεια σας.